Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα gaming βίντεο. Σήμερα, μετά από πολύ καιρό, σήμερα θα παίξω Fortnite με το φίλο μου τον Παγώνα. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, από ό,τι συζητήσαμε θα παίξουμε Rank Reload. Βλέπετε, εγώ είμαι ο Παγώνας είναι Elite και εγώ είμαι Unreal. Λοιπόν, ξεκινάμε και μετά, αν προλάβω, μπορεί να παίξουμε και ένα-δύο βίντεο. Αυτό. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, Παγώνα, πες μου μία πρόβλεψη για το match. Πώς θα τα πάμε? Καλά, πιστεύω. Σίγουρα? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, πριν δείτε το βίντεο, γράψτε αν κερδίσουμε ή αν δεν κερδίσουμε. Ναι, παιδιά, συνεχίζουμε. Λοιπόν, μπήκαμε match και θα Κάντε αρχίσει. like άμα πάμε. Πες ρε. Μίλα. Από ό,τι κατάλαβα, είπε κάντε like αν πάρουμε win. Από ό,τι κατάλαβα. Λοιπόν, το έχουμε πιστεύω. Πάμε εδώ. Ναι, πάμε εδώ. Λοιπόν, εγώ πέφτω πάνω, αν και είδα άτομο. Το νομίζω θα με πάει. Με έφερε. Όνο. Εντάξει, με έφερε. Βρήκα shotgun ο πρώτος. Ένα λεπτό λίγο να χαμηλώσω. Φύγαμε. Λοιπόν, άκου τώρα. Άκου πως έχει το πράγμα. Θα πάρουμε πολλά kill για να σε ανεβάσει. Πόσο της 100 είσαι? Άντε να φύγει όμως αυτό. Πόσο? 95. Ωραία, 95% για champion. Το παίρνουμε άνετα. Γιατί εγώ κόλλησα πάλι ρε φίλε. What the f... μπρο, είχε ένα ιάρικα shotgun και πέθανα ρε, δεν σου κάνω πλάκα. Είναι άχτες φάτονα. Έλα το έχεις. Μη σε φάει, Έλεγα μήπως μας έτρωγε 2v1. Θα πάθει ένα κεφαλικό. Εντάξει, ναι, δεν είναι πιθανό, αλλά... Ωραία, την μπήκα σε άτομο. Πάει τέλειο αυτό. Και την μπήκα και σε Travis Scott. Ωραία, έχει pump. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι έχει pump. Όχι, δεν είμαι γνωστό να χάσω, θα χάσω. Έχω τον τρόπο μου να χάνω. Ωραία, φεύγω. Γιτάρω. Ή βασικά τώρα αφού ήρθες. Αλήθεια. Φέρεις σε μένα, ξέρεις. Έλα, ωραίος. Ναι, εντάξει, οκ. Αλλά μην ξεχνάς, το μπήκαμε και 2v1. Απλώς δεν με βάρεσε καν. Ναι, εντάξει. Όχι, εντάξει, κάτι βάρεσε. Ένα HP. Ο ένας είναι yellow, παύλα, white. Βάζει pot, dead. Ωραίος.
Let's go. Είμαστε όλοι. Έχω κι άλλον. Ακούω κι άλλον. Ναι, εδώ είναι. Έλα, τους έχουμε, πάμε. Όπα, είναι δύο, πρόσεξε. Κοιτάνε και οι δύο από το παράθυρο. 25. Χωρίς να μου αρέσει ο άλλος, δεν ξέρω πώς το κατάφερα. Όχι! Δεν μπορώ να βγω. Ωραία. Κρακ. Νοκ. What the fuck? Δε. Μου μπήκε κι άλλος. Αυτό είναι το κακό. Όχι! Τον έχεις? Ωραίος. Μπρο, τι κάνουμε ρε! Δεν έχουμε χάσει μάχη εντωμεταξύ ρε. Πω. Τι κάνουμε ρε. Στον αέρα ένας. Στον αέρα αυτός που φάγαμε πριν. Πάμε. Λοιπόν, πιστεύω το έχουμε. Άτομο. Το πιστεύω. Βοήθεια. Όχι, ρε. Ό,τι να είναι, βάρσαμε το σόντιαν, ρε. Πού με πας, ρε. Νοκ. Βάλε big... Όχι, δεν... Πάμε. Πάμε σ' άλλους. Πολύ καλά τα έχουν πάει, Όχι, περίμενε. Μπαράνε. Είναι κρακ. Ο φίλος είναι ένα HP, όχι! Θα πέθανα. Είναι ένα HP όμως. Είναι ένα HP. Πρόσεξε. Αυτός εδώ μέσα είναι ένα HP, αλλά είναι κι άλλος. Πρόσεξε. Αν φας τον έναν... Ωραία, έρχομαι. Πάνε στον άλλον, όχι σε αυτόν. Στον άλλον, ρε. Όχι. Ωραία, πήγε. Έρχομαι. Ένα λεπτό λίγο να πάρω loot και έρχομαι. Έρχομαι. Το έχεις? Όχι. Έρχομαι. Όχι. Ωραίος. Εμένα μου κέρασε. Πού είναι αυτός τώρα? Μωρέ κι εγώ ζω, αλλά πού είναι αυτός τώρα? Ωραία, τον άκουσα. Έρχομαι. Πρόσεξε, ωραίος. Και τον άλλο να βρούμε, ρε. Μην μας ξεφύγει ο άλλος. Τρώμε σνάιπ. Ήψ. Παίρνω medkit. Πάλι στο loot του πάει ο ένας. Όχι. Α, να το μπλε μου το πάω. Αλήτης, εσύ το είχε πάρει. Αυτός το έχει πάρει. Λοιπόν, πόσα kill... Α, 6, εσύ, 5 έχω εγώ. Εντάξει, τέλεια πάμε.
Έλα τώρα όμως. Πάρε. Ναι, με πάρε. Ωραία, φύγαμε. Αν θες πάνε λούταρε. Και εδώ έχει λούτ. Ωραία. Πήγα να φάω ένα σνάιπ. Άντε εσύ. Εσύ την έφαγες. Ναι, παραλίγο. Όχι, με κούκκι. Φύγε, μην έρθεις. Φύγε. Δεν έχω να φύγω. Ωραία, κάτσε κρύψου. Σου έρχεται. Έχει το μπλε μου το πάμπ. Τρέχα. Ωραίος. Φύγε. Δεν πειράζει, εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει, δεν πειράζει. Καλό ήταν. Αυτό ήταν, παιδιά. Από ό,τι βλέπετε δεν καταφέραμε να πάρουμε το win, αλλά το παίξαμε τέλεια. Αυτό ήταν το βίντεο, τα λέμε σε ένα επόμενο. Γεια σας!